Όλο κεφαλάρια ήταν. Δεν έχει τίποτα σπαρτά. Ό,τι άρχισε σαν εμάς 3 τσεβάλια μαλλί, ας πούμε, τα ζεματούσαμε, τα έφυγαμε στο ποτάμι. Πέθανε από την πείνα από κόσμο, δεν είχαν τίποτα. Δύο παιδιά. Αλλά το βράδυ δεν μπορούσα να κάτσω, ανησυχούσα στην πλάνη. Αυτό δεν ξέρω, μόνο από τα νέα Χριστιανά. Αυτό όμως σε μήκος είναι πολύ μεγάλο, είναι 3-10. Όχι, τότε τις έφυγα στο χέρι τις κλωστές, είναι πιο λεπτές. Αυτές οι κλωστές είναι στην αμάρα. Στην Μεγάλη Παναγία δεν έφτιαναν τέτοια πράγματα. Α, ήταν που το έκανε και έτσι γινόταν, ας πούμε, και επειδή οι κλωστές ήταν... Έφτιανα με κορκού, τα έφερα μια βραδιά μέσα στο σπίτι κορκού και την επαύλη που ήμουν στον ήλιο, το ξανάβαζαμε πάλι στο ποτάμι. Έκαναμε σε αυτή τη μέρα όταν το καιρό. γιατί αυτή το έχει κρεμασμένο μπροστά της και το αντιλάβει. Αυτή είναι η πουρτούρα, αλλά δεν ξέρω αν είναι τόσο... η οποία πήρε το σκακάλι. Έχει το άσπρο και το φούξια. Το λάθος της κυρίας. Της έφυγε, έχει φανθεί το 1960, το 65 και εμείς το 19 και δεν μπορούσε η κοπέλα να το η κυρία. Μιχαήλ. Δεν βάζαν ποτέ το επώνυμο, βάζαν το όνομα. Αυτό φαίνεται, αυτό είναι κιλίμι. Κιλίμι και κρεβάτι.
τα σχεδίαζε αυτό. Τα σχεδίαζε. Ο δικέφαλος αετός είναι στο Λιόλο, περνάμε σε αυτό το σημείο. Ναι. Είναι τόσο δεμένο που δεν μπορεί να το φύγει. Η ΛΟΚ έφερε πρόβατα από ηχείο Ναι. και έδωσε στους κατοίκους για να έχουν μαλλί για τα χαλιά τους. Ναι, εμάς μας έδωσε μια προβατίνα και ένα κρυάδι. Όπου βγάζαμε μαλλί, τους κουρεύαμε όλοι. Το βάζαμε πρώτα κίτρινο και μετά το βάζαμε σε άλλες φωλιές μέσα και γινόταν πράσινο. Αλλά με τότε με τις φωλιές καλά δεν τα κόβουμε. Να κάνει κάτι μικρά κόκκινα της αλουγουδάκια, κάτι σκοράνια τώρα. Προσπάθεια του Σίδνεϊ Γκλόκ να δημιουργήσει ένα πρωτότυπο ιδίωμα τέχνης με πρωτότυπα σχέδια κατά κύριο λόγο πήρε διάφορα μοτίβα από την εξιστική τεχνολογία όρους. Ένα από αυτά είναι ο Σάκος Κραϊντς της Χ, ο οποίος είναι το τάπατα. Αυτό που βλέπετε